Γεια σας παιδιά, Johnny King Mattel εδώ πέρα. Σήμερα παιδιά θα παίξουμε part 2 Cast Tycoon. Να ξέρετε παιδιά, λίγο το συνέχισα, αλλά ελπίζω να μην περάζει. Λοιπόν, πάμε να το συνεχίσουμε. Όχι, 1.000.000. Wow. Λοιπόν, εδώ πέρα τα έχουμε όλα. Πάμε πάνω αυτά. Εδώ. Τώρα εδώ, ωραία. Τώρα πατάμε εδώ. Έχει μείνει παιδιά τώρα αυτό και αυτό. Και παιδιά κάντε και subscribe για να φτάσουμε τους 100 subscribers. Θέλω πολύ να τους φτάσω. Φέρτα, ωραία. Και ουί. Τι είναι αυτό? Path. Τι είναι αυτό τώρα το path? Θέλω 800 κάπα. Περιμένουμε, αυτό. 440 καπά. Τώρα περιμένω παιδιά. Ωραία, όχι. Λοιπόν, περιμένουμε. Θέλουμε τώρα αυτό να πάει 700 κάτι για να πάρω αυτό. Ή βασικά όχι, δεν θα πάρω αυτό. Θα πάρω αυτό. Ωραία. Περιμένουμε. Do. Coca-Cola is cola. Έλα. Ωραία. $1,000,000. Συγγνώμη, τι είναι αυτό τώρα? Πλήρως 800.000 ρε φίλε, για αυτό το πράσινο κάτω. Oh my god. Wow. Δεν βγαίνω. Τώρα βγήκα. Αυτό, πάρε και αυτό, ωραία. Και παιδιά θέλω να κάνω και part 3, μου αρέσει πολύ το Cast Tycoon. Σας γράψω στα σχόλια σας αρέσει. Περιμένουμε. Κάντε ένα like και ένα subscribe και στον AOSIN 3048 παιδιά. Είναι πολύ καλός. Ωραία, πάρε. Μπράβο. Μας θέλει 500. 700. Όχι 900. Ουί. Yay, τώρα τι κάνουμε? Second cash. Τι λέει? Cash. Δεν κατάλαβα. 700. Παναγία μου. Παναγία μου. Περιμένουμε. Πάω λίγο κάτω. Κάτω. Τι γίνεται κάτω?
Ωραία. Εδώ είναι η ουρέα, η χάλουα. Τι κάνει. Wow. Πέτα Robux, τι είναι τούτο. Πέτα μάνα μου, πέτα. Ωραία. Θα πάμε να συγκεντρωθούμε. Θέλουμε ετούτονι. Και εντούτονι. Και εντούτονι. Και τώρα πάμε πάνω. 2,2 εκατομμύρια. Wow. Πάρε λεφτά, κόσμο, πάρε λεφτά. Έλα λεφτά να βγαίνουνε. Συγγνώμη, απλώς μερικές φορές με πιάνει και τραγουδάω, παιδιά. Πόσα θέλει, λέει. Περίμενε. 740 Παναγία μου. Πάμε εδώ εσύ και πάρε εδώ. 500. Παναγία μου. Περιμένουμε εδώ. Περιμένουμε. Όχι, δεν περιμένουμε τώρα. Κοιτάκου. Τι ρίχνω. Κάτι ψηλούλια μωρέ. 6,5 κάπα. Green Cash Machine. Κοιτάκου. I'll be in the Lord's Amago. Εδώ. Λοιπόν, παίρνουμε αυτό και αυτό. Λοιπόν, πόσα θέλει, ωραία. $1 million. Εδώ. Τώρα μου έχουν μείνει 300, αλλά θα κάνουμε το τελευταίο και μετά θα αρχίσω να κάνω αυτό και αυτό. Ένα, δύο, μπράβο. Κοιτάξτε, πάω πολύ γρήγορα. Όχι, κοιτάξτε, πάω γρήγορα όντως. $1 million. That's it, no more problem. And I do, get a little hammy. We. I don't wanna go. Opa gamasta. Φέρε money. Δεν ξέρω, έχω πλάκα, έλα πάμε. 160. Τι λέω τώρα. Ωραία, λοιπόν πάρε εδώ. Και πάμε εδώ. Το τελειώσαμε. Όχι. Upgrade cash machine. 600 κάπα θέλω, παρεφιλ, είναι λίγα πολλά πιστεύω εγώ. Και λοιπόν τώρα πως θα βάζει 6,5. Τώρα πως θα βάζει 9. Βάζει πολλά ρε. 650 κάπα. $1 million. Εδώ. Ωραία. Σου μένουν τώρα τα 700.000. Πάρε εδώ. Περιμένε εδώ. Όπα εδώ.
Κοιτάξτε, I'm being the real. Ωραία. Ουί. 800, έλα εντάξει τώρα λίγα είναι αυτά, ξέρεις. Σίγουρα. Κοιτάξτε, απ' my brother. Stairs, άντε πάμε. Δώσει 700k, πάμε, δώσει 700k. Πάμε, ωραία. Πρέπει να πατάμε εδώ. Κάτσε ρε φίλε. Want τα Windows τώρα. Πήδαμε, Windows. Ωραία. Τώρα upgrade walls θα κάνω. Αφού δεν μπορώ να πέσω. Όχι μπορώ. Ωραία και μπαμ. Τώρα βασικά παιδιά, εγώ λέω τον επόμενο όροφο να το κάνουμε σε ένα άλλο βιντεάκι. Ωραία, εγώ λέω αυτό. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βιντεάκι.